Ξεκινάει από την Κυριακή 10 Ιανουαρίου. Βράδυ, βρέχει συνεχώς. Ο παπάς μόλις γύρισε από την αγορά και μας έφερε διδακτικά νέα. Το ποτάμι στην πλατεία, στο πάρκο, στον Παλιόκοσμο, δηλαδή στη γειτονιά μας, πλημμύρισε. Το νερό έχει σκεπάσει τη γέφυρα που συνδέει την Ερμού με τα Κρεοπολία, καθώς και τη γέφυρα της Νομαρχίας και διακόπη συγκοινωνία με τα αστικά λεωφορεία. Η Σταματούλα είναι μια γειτόνισά τους. Είναι αναστατωμένη. Μου είπε ότι υπάρχει παλιά προφητεία στα βιβλία της που λέει πως η Κομοτηνή δεν θα χαθεί πνιγμένη από αίμα, αλλά από το νερό 3 ποταμών που θα την κυκλώσει από το μήλο του Καραγιάννη και θα κάνει θάλασσα την πόλη που βρίσκεται ανάμεσα στους μήλους και στο γκρεμισμένο τζαμί. Το γκρεμισμένο τζαμί βρίσκεται στην οδό Μιχαήλ Καραολί και μάλιστα είναι πολύ κοντά μας και φοβάμαι πολύ, λέει το παιδί. Την άλλη μέρα, Δευτέρα, το πρωί. Σήμερα έχω να σου πω συνταρακτικά νέα. Μάθε ότι δεν πήγα σχολείο, αυτό κι αν είναι νέο. Το ποτάμι πλημμύρισε και αποκλειστήκαμε. Βρέχει συνέχεια. Παρ' όλα αυτά έκανα κάποιες εξερευνήσεις. Δεν έχει σταματήσει ακόμη το ποτάμι του νερού που περνάει από την Αθανασίου Διάκου και καταλήγει στους Παξέδες, που από ό,τι φαντάζομαι θα έχουν γίνει λίμνες. Δεν έβγαιναν από το σπίτι, φοβόντουσαν. Στεκόμουν μπροστά στη γωνιά της κυρίας Ειρήνης, χωρίς να συγκινούμε από τη βροχή που συνέχιζε να πέφτει, μου σκέποντάς μου τα ρούχα και έβλεπα την απίθανη παρέλαση αυτών που περνούσαν από μπροστά μου, προσπαθώντας να αναλογιστώ το μέγεθος της καταστροφής. Κλαδιά σπασμένα, σανίδια και ξύλα, ψόφιες κότες, βαρέλια και μποτίλιες πετρογκάζ, κομμάτια από έπιπλα, σκουπίδια, πράγματα άχρηστα μα και χρήσιμα, κολυμπούσαν στο νερό και έφευγαν από κόσμο με μεγάλη ταχύτητα. Το μπροστινό σπίτι της Σταματούλας και η αυλή γύρισε. Εκείνη, αποκαμωμένη, μουσκεμό στο κόκαλο, δίπλα στη μασίνα της κουζίνας μας, κλαίει σιωπηλά και η μαμά προσπαθεί να την ησυχάσει. Η αυλή της κυρίας Ειρήνης και το υπόγειό της πλημμύρισαν. Στο υπόγειο είδα την παλιά μου ξύλινη κούνια να κολυμπά στα νερά και φαντάστηκα κάπως έτσι στον ήλιο εκείνον τον Μωυσή. Εκείνη δεν το είδηκε, παρακάθισε στο παραθυράκι της και έπλεκε με ένα μικρό κορσεδάκι, περιμένοντας το σπύρο της, που όπως όλοι οι μεγάλοι ήταν έξω. Το σπίτι μας ευτυχώς, μια και είναι υπερυψωμένο, δεν είχε ζημιά. Λίγο νερό μόνο μπήκε από τον αγωγό για τα νερά της αυλής. Άλλωστε το μικρό αδιέξοδο είναι αρκετά νηφορικό και σε ισομετρική διαφορά από την Αθανασίου Διάκου, οπότε δεν έχουμε ζημιές. Γύρω στις 11 το πρωί τα νερά τραβήθηκαν και η βροχή σταμάτησε. Με πολλή προσοχή και παρά τις αντιρρήσεις της μαμάς, πήγα στην άκρη του Γεωργίου Κοντήλη μέσω της βιβλιοθήκης και είδα σπίτια γκρεμισμένα, τους δρόμους γεμισμένους με κλαδιά, ξύλα και σανίδια, ζώα πνιγμένα, μισοβουλιαγμένα στη λάσπη, ένα αυτοκίνητο βουλιαγμένο, ανθρώπους που περπατούσαν ξυπόλοιποι ως τα γόνατα μέσα στο νερό, πεσμένους τίτλους της ΔΕΗ, τραπέζια, καρέκλες, κουτιά και ένα σωρό άλλα πράγματα παραχωμένα στη λάσπη. Το στενό του κοπίτσα που βγάζει στη Μιχαήλ Καραολί έχει πνιγεί στη λάσπη και το μικρό τσαγκαράδικο σκεπάστηκε από λάσπη και κλαδιά. Από την άκρη της Αθανασίου Διάκου προσπαθούσα να δω προς τον Παλιόκοσμο, μια και τα νερά ακόμα και η λάσπη ήταν αρκετά. Η οδός Μιχαήλ Καραολί από το Τζουρίδι μέχρι του Χατζηνέστορα είναι αδιάβατη. Φαντάζομαι ότι ο Λάκης όλα τα βλέπει. Μεσημέρι. Ο μπαμπάς ήταν αναστατωμένος. Τα ρούχα του έσπαζαν νερό και λάσπη. Στην πλατεία το νερό είναι ως τη μέση. Μέχρι τη μέση των ανθρώπων. Τα καταστήματα έχουν γεμίσει νερό και στο παρόν έχουν χαθεί πάρα πολλά πράγματα. Ως τώρα έχουν ξεσπάσει 2 κύματα, όσα και τα φράγματα που έσπασαν. Και φοβούνται για το τρίτο. Όλοι έβγαλαν τα πράγματά τους ψηλά. Οι άνθρωποι δουλεύουν πυρετικά, βγάζοντας νερά και λάσπες, ανοίγοντας και βουλώνοντας τρύπες. Το νερό της βρύσης κόπηκε, γιατί έσπασαν τις σωλήνες του υδραγωγείου και πίνουμε νερό από τις τουλούμπες, όπως παλιά. Ξέρετε με τουλούμπες. Ναι. Απόγευμα. Η βροχή εξακολουθεί. Το τρίτο κύμα δεν ήρθε ακόμη. Το σπίτι της θείας μου, της Μαρίας, πλημμύρισε. Είναι κοντά στο ποτάμι και γέμισε νερό. Τους φιλοξενούν οι γείτονες στο διπλανό διόροφο. Φαντάζομαι την αγωνία της γιαγιάς. Θέλω να πάω στην αγορά να δω με τα μάτια μου την καταστροφή. Ο μπαμπάς είπε ότι έσπασαν οι βιτρίνες του Κοδωνά και του Αθανασιάδη, καθώς και του Μουσδόπουλου, και το νερό πήρε μηχανές και ραδιόφωνα. Χάθηκαν τα κοσμήματα από τα κοσμηματοπολία, τα παπούτσια, το τζακάρισμα.
τα είδη των νεοτερισμών, τα φρούτα από τα μανάδικα και μουσκευσαν τα σακιά με τη ζάχαρη, τα φασόλια και τα άλλα άσκουρια και τα δημητριακά. Τα γλυκά του Βαζδέκη πνίγηκαν στη λάσπη. Αυτά είναι όλα μαγαζιά που οι παλιοί κοντομοτινέοι τα ξέρουν. Βαζδέκη είναι κάποιος. Ήταν τότε στην Βενιζέλου, πράγμα. Η βροχή δυναμώνει. Ο μπαμπάς προσπαθεί να κρύψει τον εκνευρισμό του από το αδιάκοπο μονόλογο της Σταματούλας, κάνοντας πως διαβάζει, και η μαμά πλένει τα φιτζάνια του καφέ με βρόχινο νερό. Μια και η τουλούμπα χάλασε, δεν δουλεύει. Ήρθε και η κυρία Κατερίνα και μας είπε πως χθες το βράδυ έστειλαν στρατό για να βοηθήσει τους ανθρώπους στο Κοσμός, που πνίγονταν. Το Κοσμός ξέρετε που είναι, έτσι. Στην Ιέρη, ναι. Που πνίγονταν και ότι κινδύνασαν και αυτοί και ότι τους πέρασε από την πίσω πόρτα του σπιτιού της για να φύγουν από εμάς. Τότε είχαμε και τα κομψούκα τους. Από σε σπίτι υπήρχε πόρτα και περνούσαν από αυλή σε αυλή. Δεν χρειαζόταν να βγαίνουν στον δρόμο. Ο φούρνος τους πλημμύρισε και δεν ξέρουν αν θα μπορέσουν να το λειτουργήσουν. Προς το παρόν, όπως όλοι, τρώμε ψωμί από το φούρνο της Αγγελικής. Ο μπαμπάς πιστεύει ότι τα καλαμωτά των ιχθυοτροφίων δεν θα αντέξουν για πολύ στην τρομερή πίεση του νερού. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν ιχθυοτροφία, γι' αυτό το νοιάζεται. Πολλοί φίλοι από τη Μαρόνια δουλεύουν στα αγκαλιάνια του Μητρικού το βράδυ. Η βροχή εξακολουθεί. Βλέπετε, δεν σταματάει. Βρέχει ασταμάτητα. 3 μέρες τώρα. Προσπάθησα να φτάσω μέχρι την πλατεία κρυφά από τη μαμά και γύρισα κακήν κακώς με το σκουπιδιάρικο της Δημαρχίας που εκτελεί χρέη αστικού λεωφορείου. Δεν λειτουργούσα στα λεωφορεία. Πήρα το αστικό στην αρχή και μετά ήθελα να προχωρήσω, αλλά δεν τα κατάφερα και πολύ. Καλά που με μάζεψαν οι σκουπιδιάρικες. Το θέμα της αγοράς είναι ικτρό. Το ποτάμι φουσκώνει συνεχώς. Η Βενιζέλου μοιάζει σαν ένα καινούριο ποτάμι. Οι χωροφύλακες αποκτήστηκαν στην Ανωτέρα. Ανωτέρα ήταν τότε η Τσανάκλειος. Γιατί η Τσανάκλειος μετά από σχολείο έγινε αστυνομία, έγινε Βρυτανία, διάφορα γινόταν. Μιχαήλ Καραολί γέννησε πάλι νερό. Το σπίτι δίπλα στο μπακάλικο του Περμανά εγκαταλείφθηκε ευτυχώς έγκαιρα γιατί έπεσε. Η Σταματούλα πήγε να κινηθεί στους Καριγιάννηδες. Όλοι μου λένε να μην σκέπτομαι το σχολείο μπροστά στο μέγεθος της φυσικής καταστροφής, αλλά εμένα με τρώει. Είναι παιδί, δεν είναι να πάει με τους φίλους του να παίξει, σκέφτεται το σχολείο. Έχει και ένα φόβο με τις προφητείες της Σταματούλας. Μόνο επειδή με σας κουράζω τώρα, να πάω παρακάτω εδώ που λέει: τα νέα φτάνουν και μέχρι εδώ. Ο Κυριάκος μας είπε ότι περίπου 50 σπίτια γκρεμίστηκαν και ότι πνίγηκαν 3 άνθρωποι. Χθες αργά το βράδυ ξέσπασαν 3 ακόμα κύματα νερού. Στις 8 το βράδυ, στις 10 και στις 12 τα μεσάνυχτα.